Κάτω από τα πόδια εκατομμυρίων τουριστών υπάρχει ένας άλλος κόσμος. Ένας λαβύρινθος 85 χιλιόμετρων. Εκεί, στα μυστικά αρχεία του Βατικανού, δεν φυλάσσονται απλώς παλιά χαρτιά. Φυλάσσονται μυστικά που αν έβγαιναν στο φως θα γκρέμιζαν θεμελιώδη δόγματα αιώνων. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε ποια βιβλία, όπως του Ενόχ, τα εξαφάνισαν από τη βίβλο. Σήμερα θα κατέβουμε εκεί που τα έκρυψαν, γιατί η Εκκλησία δεν φοβάται το ψέμα. Φοβάται την αλήθεια που δεν μπορεί να ελέγξει. Πρέπει να καταλάβετε κάτι βασικό. Τα μυστικά αρχεία δεν είναι βιβλιοθήκη. Είναι νεκροταφείο αληθιών. Κάθε έγγραφο εκεί κάτω έχει περάσει από το απόλυτο φίλτρο. Τι επιτρέπεται να θυμάται η ανθρωπότητα και τι πρέπει να ξεχάσει για πάντα. Και αυτό δεν είναι θεωρία συνωμοσίας. Είναι αποδεδειγμένη ιστορία. Πάρτε για παράδειγμα τη σφαγή των Ναητών Ιπποτών. Στις αρχές του 14ου αιώνα, οι Ναΐτες ήταν οι τραπεζίτες του Θεού. Είχαν γίνει πολύ πλούσιοι, πολύ ισχυροί και πολύ ανεξάρτητοι. Το Βατικανό ένιωσε την απειλή. Η λύση ήταν βίαιη. Τους κατηγόρησαν ως αιρετικούς, βλάσφημους, λάτρεις του σατανά. Η κοινή γνώμη τρομοκρατήθηκε. Οι Ιππότες κάηκαν στην πυρά. Για 700 χρόνια αυτή ήταν η επίσημη ιστορία. Η Εκκλησία κατέστρεψε το κακό. Μέχρι που το 2001 μια ερευνήτρια βρήκε μέσα στα αρχεία έναν χαμένο πάπυρο. Το Σινόν Πάρτσμεντ. Τι έγραφε? Το αδιανόητο. Ότι ο Πάπας τους είχε αθωώσει μυστικά. Η Εκκλησία γνώριζε ότι οι Ναΐτες ήταν αθώοι, αλλά τους άφησε να καούν ζωντανοί για να αρπάξει την περιουσία και την εξουσία τους. Το έγγραφο της αθώωσής τους δεν χάθηκε, κρύφτηκε, σκόπιμα. Ενώ άνθρωποι ούρλιαζαν στις φλόγες, η απόδειξη της αθωότητάς τους μάζευε σκόνη, λίγα μέτρα κάτω από το γραφείο του Πάπα. Αυτό το γεγονός αποδεικνύει ένα πράγμα. Τα αρχεία είναι τόπος εγκλήματος. Και αν η Εκκλησία έκρυψε την αλήθεια για να προστατεύσει την τσέπη της, τι είναι ικανή να κάνει για να προστατεύσει το δόγμα της? Και εδώ ερχόμαστε στο μεγαλύτερο θύμα της ιστορικής διαγραφής. Τη Μαρία τη Μαγδαληνή. Η επίσημη εκδοχή τη θέλει ως μια μετανοημένη αμαρτωλή, μια δευτερεύουσα φιγούρα που απλώς έκλαιγε στον Σταυρό. Αλλά αυτή η εικόνα είναι μια κατασκευή, μια βολική ιστορία. Υπάρχουν αρχαία κείμενα, τα γνωστικά Ευαγγέλια, που γλίτωσαν από τις εκαθαρίσεις και λένε μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Στο Ευαγγέλιο του Φιλίππου, η Μαγδαληνή δεν είναι ακόλουθος, είναι η κοινωνός. Η λέξη αυτή τρομάζει το Βατικανό. Σημαίνει σύντροφος. Σημαίνει το άλλο μισό. Τα κείμενα την περιγράφουν ως τη μαθήτρια που ήξερε τα πάντα. Που ο Ιησούς της εμπιστευόταν μυστικά, που έκρυβε ακόμα και από τους άντρες Αποστόλους. Σκεφτείτε τη σκηνή που περιγράφουν τα απόκριφα κείμενα. Ο Πέτρος, ο βράχος της Εκκλησίας, ζηλεύει. Ρωτάει τον Ιησού, γιατί αγαπάς αυτήν περισσότερο από εμάς? Γιατί αποκαλύπτεις σε μια γυναίκα αυτά που κρύβεις από εμάς? Εδώ βρίσκεται ο πραγματικός φόβος. Αν η Μαγδαληνή ήταν η πραγματική διάδοχος της γνώσης του Χριστού, τότε όλη η ανδροκρατούμενη δομή της Εκκλησίας είναι λάθος. Έπρεπε λοιπόν να σβηστεί, να υποβιβαστεί. Από κάτοχος της αλήθειας, να γίνει πόρνη που μετανόησε. Τα κείμενα που έλεγαν την αλήθεια για αυτήν κυνηγήθηκαν, κάηκαν, αλλά κάηκαν όλα. Ή μήπως τα πιο επικίνδυνα, τα πρωτότυπα χειρόγραφα που αποδεικνύουν τον ρόλο της, δεν καταστράφηκαν ποτέ. Μήπως βρίσκονται ακόμα εκεί κάτω κλειδωμένα στο σκοτάδι, περιμένοντας τη στιγμή που θα μιλήσουν. Και αν νομίζετε ότι η ιστορία της Μαγδαληνής είναι το πιο σοκαριστικό μυστικό, κάνετε λάθος. Γιατί υπάρχει ένας άλλος μαθητής για τον οποίο μας είπαν ψέματα. Ένας άντρας που το όνομά του έγινε συνώνυμο του κακού, αλλά η άμμος της Αιγύπτου είχε άλλη άποψη. Αν η ιστορία της Μαγδαληνής σας φαίνεται ανατρεπτική, τότε ίσως δεν είστε προετοιμασμένοι για αυτό που ακολουθεί. Γιατί αν η Μαγδαληνή ήταν το κρυμμένο θηλυκό στοιχείο, υπάρχει ένα άλλο πρόσωπο που αποτελεί τη σκοτεινή καρδιά της Καινής Διαθήκης,
Για σχεδόν 2.000 χρόνια, το όνομα Ιούδας Ισκαριώτης δεν είναι απλώς ένα όνομα. Είναι κατάρα. Είναι το απόλυτο σύμβολο της προδοσίας. Η εικόνα του μαθητή που φυλάει τον δάσκαλο για να τον παραδώσει στο θάνατο έχει χαραχτεί στη συλλογική μνήμη της ανθρωπότητας ως η μέγιστη πράξη κακίας. Όμως, στα μέσα του 20ου αιώνα, η γη της Αιγύπτου επέστρεψε ένα μυστικό που περίμενε θαμμένο στην έρημο για 1.700 χρόνια. Τη δεκαετία του 70, κοντά στην πόλη Μπένι Μασάρ, την βορύχοι ανακάλυψαν μια πέτρινη θήκη μέσα σε μια σπηλιά. Μέσα της βρισκόταν ένας δερματόδετος πάπυρος γραμμένος στα κοπτικά. Η πορεία αυτού του εγγράφου θυμίζει θρίλερ. Περιπλανήθηκε στη μαύρη αγορά αρχαιοτήτων, κρύφτηκε σε τραπεζικές θηρίδες στη Νέα Υόρκη, πάγωσε, μούχλιασε και κινδύνεψε να διαλυθεί σε σκόνη. Έγινε γνωστό ως κώδικας Τσάκος. Όταν τελικά, μετά από δεκαετίες, επιστήμονες κατάφεραν να το συναρμολογήσουν και να το μεταφράσουν, το περιεχόμενο προκάλεσε σεισμό. Ήταν το χαμένο Ευαγγέλιο του Ιούδα. Σε αυτό το κείμενο, η ιστορία που ξέρουμε αντιστρέφεται πλήρως. Ο Ιούδας δεν παρουσιάζεται ως ένας άπλιστος προδότης που λύγησε για 30 αργύρια. Παρουσιάζεται ως ο μοναδικός μαθητής που είχε την πνευματική δύναμη να κατανοήσει το αληθινό, σκληρό σχέδιο του Ιησού. Σύμφωνα με το κείμενο, ο Ιησούς ζητάει από τον Ιούδα να τον παραδώσει. Του αναθέτει την πιο δύσκολη αποστολή από όλες, να γίνει ο κακός της ιστορίας, ώστε να θυσιαστεί το σώμα και να ελευθερωθεί το θεϊκό πνεύμα. Καταλαβαίνετε γιατί αυτό το κείμενο είναι πυρηνική βόμβα για το δόγμα. Αν ο Ιούδας εκτελούσε εντολή, τότε δεν υπάρχει προδοσία. Δεν υπάρχει το απόλυτο κακό που αντιμάχεται το καλό. Υπάρχει μόνο ένα πολύπλοκο θεϊκό σχέδιο που ελάχιστοι μπορούν να αντιληφθούν. Το Βατικανό φυσικά απέρριψε το κείμενο, αλλά το ερώτημα παραμένει. Γιατί να γραφτεί ένα τέτοιο Ευαγγέλιο αν δεν υπήρχε μια δόση αλήθειας? Και κυρίως, πώς μπορούμε να ξέρουμε τι πραγματικά συνέβη εκείνη τη νύχτα, εκτός αν κάποιος το έχει δει? Εδώ περνάμε από την αρχαιολογία στην απαγορευμένη τεχνολογία και επιστρέφουμε στα υπόγεια του Βατικανού. Στη δεκαετία του 50, ένας σεβαστός Βενεδικτίνος μοναχός και επιστήμονας, ο πατέρας Πελεγκρίνο Ερνέτη, έκανε έναν ισχυρισμό που ακούγεται βγαλμένος από ταινία επιστημονικής φαντασίας. Υποστήριξε ότι, ως μέλος μιας μυστικής ομάδας που περιλάμβανε ακόμα και τον νομπελίστα φυσικό Ενρίκο Φέρμι, δημιούργησαν μια συσκευή. Το χρονοβίζωρα. Ο Ερνέτη ήταν ξεκάθαρος. Δεν ήταν μηχανή του χρόνου με την έννοια του ταξιδιού. Ήταν ένας δέκτης. Βασιζόταν στη θεωρία ότι κάθε ήχος και κάθε εικόνα που δημιουργείται δεν χάνεται ποτέ. Μετατρέπεται σε ενέργεια και αιωρείται στο σύμπαν. Η συσκευή αυτή, έλεγε, μπορούσε να συντονιστεί σε αυτές τις συχνότητες και να ανασυνθέσει γεγονότα του παρελθόντος, σαν να βλέπεις τηλεόραση. Ο ίδιος ο Ερνέτη ισχυρίστηκε ότι είδε και άκουσε ομιλίες του Κικέρονα, χαμένες αρχαίες τραγωδίες, αλλά και το πιο σημαντικό, είδε το Θείο Πάθος, είδε τη Σταύρωση. Το Βατικανό διέψευσε τα πάντα. Η επίσημη γραμμή είναι ότι τέτοια μηχανή δεν υπήρξε ποτέ. Όμως, λίγο πριν πεθάνει, ο Ερνέτη δεν ανακάλεσε. Υπάρχουν αναφορές ότι η μηχανή κατασχέθηκε και αποσυναρμολογήθηκε με εντολή του Πάπα Πίου του 12ου. Γιατί? Η επίσημη δικαιολογία ήταν ότι μια τέτοια συσκευή θα καταργούσε την ιδιωτικότητα και θα ήταν επικίνδυνη για την ανθρωπότητα. Αλλά μήπως ο πραγματικός φόβος ήταν άλλος? Φανταστείτε για μια στιγμή να υπάρχει μια οθόνη που δείχνει την απόλυτη ιστορική αλήθεια. Τι θα γινόταν αν η εικόνα της Σταύρωσης ή τα λόγια του Ιησού ήταν διαφορετικά από αυτά που γράφουν τα Ευαγγέλια? Τι θα γινόταν αν ο χρονοβίζωρας επιβεβαίωνε το Ευαγγέλιο του Ιούδα ή τα μυστικά της Μαγδαληνής? Μια τέτοια μηχανή δεν θα ήταν απλώς τεχνολογικό επίτευγμα. Θα ήταν το τέλος της οργανωμένης θρησκείας όπως την ξέρουμε. Η αλήθεια μερικές φορές είναι πιο επικίνδυνη από το ψέμα. Σήμερα βέβαια
Το Βατικανό δεν κοιτάζει μόνο το παρελθόν, έχει στρέψει το βλέμμα του και στα αστέρια. Και αυτό που ψάχνει, ίσως μας συνδέει ξανά με την αρχή της ιστορίας μας. Στο όρος Γκράχαμ της Αριζόνα, το Βατικανό διατηρεί ένα από τα πιο προηγμένα αστεροσκοπεία στον κόσμο. Και εκεί, συνδεδεμένο με το τηλεσκόπιο, υπάρχει ένα όργανο υπέρυθρης παρατήρησης με ένα όνομα που παγώνει το αίμα. Λούσιφερ. Επισήμως, το Βατικανό λέει ότι είναι απλώς ένα τεχνικό ακρονίμιο. Αλλά είναι δυνατόν ο θεσμός που πολεμά τον διάβολο να δίνει το όνομά του στο μάτι με το οποίο κοιτάζει το σύμπαν. Είναι απλώς μια άτυχη επιλογή ονόματος ή ένας κρυφός συμβολισμός. Την ίδια στιγμή, οι δηλώσεις ανθρώπων του Βατικανού, όπως του αστρονόμου Γκάι Κονσολμάνιο, προετοιμάζουν το έδαφος. Μιλούν ανοιχτά πλέον για την ύπαρξη εξωγήινων αδελφών. Λένε ότι η ύπαρξή τους δεν αντιβαίνει στη βίβλο. Αλλά εδώ οι συνωμότες βλέπουν κάτι άλλο. Μήπως το Βατικανό δεν περιμένει νέους φίλους από άλλους πλανήτες? Μήπως περιμένει την επιστροφή των παλαιών? Θυμηθείτε το βιβλίο του Ενόχ που αναφέραμε. Τους εγρήγορους. Τους έκπτωτους αγγέλους που κατέβηκαν στη γη και έδωσαν γνώση στους ανθρώπους. Αν αυτοί οι άγγελοι δεν ήταν πνεύματα, αλλά οντότητες με σάρκα και οστά, τότε ίσως το Βατικανό ξέρει ότι έρχεται η ώρα της επιστροφής τους. Χειρόγραφα που αλλάζουν την ιστορία. Μηχανές που βλέπουν το παρελθόν. Τηλεσκόπια με το όνομα του Εωσφόρου. Όλα τα στοιχεία δείχνουν προς μία κατεύθυνση. Το Βατικανό δεν είναι απλώς μια εκκλησία. Είναι ένας θεματοφύλακας. Κρατάει τα κλειδιά μιας πραγματικότητας που μας κρύβουν επιμελώς. Όμως, υπάρχει μια τελευταία λεπτομέρεια. Πολλοί ερευνητές υποστηρίζουν ότι αυτοί οι επισκέπτες, οι έκπτωτοι, δεν έρχονται από τον ουρανό. Είναι ήδη εδώ. Υπάρχει ένα μέρος στον πλανήτη μας. Απομονωμένο, παγωμένο και απαγορευμένο για τους κοινούς θνητούς. Ένα μέρος που τα τελευταία χρόνια, παράξενα και ξαφνικά, άρχισαν να επισκέπτονται θρησκευτικοί ηγέτες και πολιτικοί αρχηγοί χωρίς καμία εξήγηση. Δεν πήγαν στη Ρώμη. Πήγαν στην άκρη του κόσμου. Εκεί που ο πάγος κρύβει αρχαία μυστικά και ίσως ζωντανές παρουσίες. Στο επόμενο βίντεο θα φορέσουμε τα βαριά ρούχα μας. Θα ταξιδέψουμε στην Ανταρκτική για να μάθουμε τι πραγματικά βρήκαν εκεί κάτω. Μείνετε συντονισμένοι. Η αλήθεια είναι πάντα πιο παράξενη από τη φαντασία.